Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο δικό μου κανάλι Νεφέλη Σαλαμάνου σε Μουά και ναι, αυτή είμαι εγώ. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα? Δεύτερο Pika Box που μας στέλνει η εταιρεία pika.gr και θα κάνω την εξής σύνδεση του προηγούμενου βίντεο Pika Box, το πρώτο, με αυτό εδώ. Και τι εννοώ? Ο σκοπός θεωρώ και της εταιρείας αλλά και δικής μου βάσει αυτής της επικοινωνίας που έχουμε μέσα από αυτό το κανάλι δεν είναι μόνο να σας δείξω ότι μου ήρθε ένα κουτί, κάνουμε μαζί unboxing, βλέπουμε μέσα τι έχει και όλα καλά. Ο σκοπός είναι ότι αφού μας στέλνουν προϊόντα, να τα έχω δοκιμάσει κιόλας και κατά τη γνώμη τη δική μου να είμαι απόλυτα αντικειμενική, να σας πω αν αξίζει στο δικό μου σπίτι, ίσως και στα δικά σας, να πάρετε κι εσείς τα προϊόντα και αν αξίζει να τα δοκιμάσετε. Πάμε λοιπόν να σας πω το εξής. Το προηγούμενο είχε ανακεφαλαίωση. Από το βοτανόκηπο δύο πολύ ωραία βότανα μυρωδικά, τα οποία τα χρησιμοποιούμε κατά κόρον στο φαγητό μας, θυμάρι και ρίγανη σε μένα, τα οποία πραγματικά εκπληκτικά, ούτως ή άλλως σας είχα πει ότι το κουτί μου μύριζε από την ώρα που πριν ακόμα το ανοίξω με το που το είχε φέρει ο courier. Πάρα πολύ ωραία. Η ρίγανη τους επίσης έχω να σας πω ότι δεν πίκριζε, πάρα πολύ σημαντικό μέσα σε ένα φαγητό, γιατί πολλές φορές λένε άλλοι μη βάζεις στην αρχή, βάλ' το στο τέλος και όλα αυτά. Εγώ από την αρχή που έβαλα σε φαγητό μέσα στο φούρνο, βγαίνοντας δεν ήταν καθόλου μα καθόλου πικρό. Οπότε νομίζω ότι πέτυχαν αυτό το οποίο θέλανε προς το κοινό. Δεύτερον, για το αναψυκτικό, το ανθρακούχο, το αεριούχο της Schweppes, δεν μπορώ να είμαι καθόλου αντικειμενική, γιατί ούτως ή άλλως ήταν και τα αγαπημένα μου πριν. Ναι, όχι, είμαι αντικειμενική, παιδιά, αξίζει να τα πάρετε. Αν σας αρέσουν τα αεριούχα αναψυκτικά, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο, γιατί δεν είναι ουσιαστικά ούτε κάτι να σας επιβαρύνει με πάρα πολύ ζάχαρη, είναι μία σόδα με κάποια αρώματα, τα οποία είναι πάρα πολύ εύγευστα και πολύ εύκολα στη χρήση τους. Δηλαδή, όχι η κατάποσή τους, εντάξει δεν παίρνετε φάρμακο, αλλά είναι πολύ έτσι ευχάριστα για να πιείτε ένα δροσιστικό ποτάκι. Μου άρεσαν πάρα πολύ, οπότε δεν μπορώ να είμαι καθόλου αντικειμενική, γιατί εγώ τα έπαιρνα ούτως ή άλλως. Και η γεύση που μου είχε έρθει μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά θα παραμείνω εγώ στο άνθος πορτοκαλιού, η αλήθεια είναι. Δική μου προσωπική μου άποψη. Κάτι άλλο είχε μέσα. Φυσικά και είχε, ναι. Ντολμαδάκια παλήρια με κοινόα. Λοιπόν, έχω να σας πω ότι όπως ένα post το οποίο έχω σηκώσει, νομίζω ότι ήταν η ώρα να παντρευτεί η παράδοση με την εξέλιξη και με την υγιεινή διατροφή. Λοιπόν, τα ντολμαδάκια τα συγκεκριμένα θα πω ότι είναι για λίγους και θα μπορούσε στη διάρκεια, καθώς το μαθαίνουμε, να γίνει για τους πολλούς. Τι εννοώ? Η κοινόα, αν αρέσει η κοινόα σε εσάς, να ξέρετε ότι θα τα λατρέψετε. Το φύλλο τους είναι τρυφερό, είναι βρασμένη η κοινόα τόσο όσο, είναι εξαιρετική. Αυτό που έχω να πω εγώ σαν tips, το οποίο δεν το γράφει κιόλας, δεν είναι κάτι που σας το δίνουν σαν πρόταση, αν βάλετε και λίγο λεμονάκι, τι να σας πω, κανονικό γεύμα, δεν το συζητώ. Έχει ιδιαίτερη γεύση όπως ξέρετε, οπότε αν αυτοί που αγαπάνε την κοινόα θα το λατρέψουν, αυτοί που μισούν την κοινόα και δεν μπορούν να καταλάβουν τι τρώνε, αν είναι κάτι εύγευστο για τους ίδιους ή όχι, έχω να σας πω ότι θα πούνε καλύτερα να πάρω τα κλασικά ντολμαδάκια της παλήρια. Αυτά είχα να πω και να δηλώσω. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το πακέτο το δεύτερο που μας έχει έρθει, γιατί αρκετά μακρηγορήσαμε. Λοιπόν, κλασικά ανοίγοντάς το, έχει το Pika Boxer, η γνώμη σου μετράει, και από πίσω μας έχει έναν χαιρετισμό, στον οποίο μας λέει ότι ουσιαστικά να πούμε τη γνώμη μας μέσα στο pika.gr, να δούμε πόσο δραστήριοι Pika Boxer είμαστε, να επιλέξουμε κάποια καμπάνια. Συγκεκριμένα εμένα τώρα μου έχει την Blanche την πύρα,
και να μπω μέσα να κάνω την αξιολόγησή μου. Θα το κάνω γιατί είμαι πολύ ενεργός pick-up boxer. Λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ, ξανά η συσκευασία είναι εκπληκτική και αυτό το κουτάκι έχει μία συνοχή το ένα προϊόν με το άλλο. Αυτή τη συνοχή βέβαια έχω να σας πω ότι δεν τη σκέφτηκα αρχικά εγώ. Τη σκέφτηκε ένα μικρό μέλος εδώ του σπιτιού μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσω. Popcorn, αγαπημένα. Λοιπόν, γράφει gluten free. Είναι της εταιρείας Όχονος Snack. Ξέρετε πόσο αγαπώ τέτοιου είδους πράγματα. Και αν μη τι άλλο είναι και υγιεινό έτσι το popcorn. Το τρως χωρίς ενοχές. Λοιπόν, δεύτερον είναι ένα κουτάκι της μπύρας Blanche. Ξανθιά μπύρα από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Και μέσα ένα καταπληκτικό κουτάκι δώρου, φανταστικό. Και λέει πρώτα Costa Coffee και είναι 2 δειγματάκια για την εσπρεσιέρα μας. Λοιπόν, συνεχίζω. Drinking pleasures. Πάλι εδώ πέρα μας έχει ότι μοιράσου τη δική σου μοναδική στιγμή, pick-up drinking pleasures κτλ. Παίρνεις μέρος σε έναν διαγωνισμό, να ακολουθήσεις να βγάλεις τη φωτογραφία σου κτλ. Σε παροτρύνει, εν πάση περιπτώσει, για να μπεις σε διαγωνισμούς και να πεις τη γνώμη σου για τα προϊόντα. Φυλάδιο με της εταιρείας Costa Coffee, η οποία πραγματικά να σας πω την αλήθεια έτσι από περιέργεια θα μπω να δω τι προϊόν είναι. Αν είναι ελληνική εταιρεία, αν είναι κάποια εταιρεία που έρχεται απ' έξω, εκτός αν είναι του θείου του Κώστα, ο καφές, κάπως έτσι. Λοιπόν, δεν τη γνωρίζω καθόλου, έχει ένα πάρα πολύ κατατοπιστικό φυλάδιο, το οποίο ουσιαστικά σου αναφέρει για κάθε χαρμάνι την ένταση του καφέ, της μυρωδιάς. Λοιπόν, έχει αρκετά μεγάλη ποικιλία θα έλεγα. Γράφει εδώ πέρα επιλέγουμε λιγότερο από τις 5% των κόκκων στον κόσμο για κάθε συσκευασία μας. 100% των κόκκων μας είναι Rainforest κτλ. Χρειάστηκαν 112 προσπάθειες για να τελειοποιήσουμε το signature blend μας. Λοιπόν, δεν το ξέρω, θα το δοκιμάσω και θα έχω να σας πω στην επόμενη φορά. Μετά ένα πάλι ουσιαστικά εκπτωτικό κουπόνι της Flashing Diaries, δεν ξέρω αν τα λέω και σωστά. Πάλι έχει ένα 10% κωδικό να μπεις να βάλεις. Φαντάζομαι ότι αυτό είναι για μία φορά. Κορτσιά, δεν ξέρω να σας πω την αλήθεια. Αν είτε για μένα είτε αν μπείτε εσείς με αυτόν τον κωδικό, μπορείτε να πάρετε τη συγκεκριμένη έκπτωση SAE. Φαντάζομαι ότι είναι μόνο για μία φορά. Μετά έχει πάλι κουπόνι εκπτωτικό 1 ευρώ για τη συγκεκριμένη μπύρα, η οποία λέει ότι πωλείται 2 ευρώ στο e-kioskis. Οπότε παίρνεις 50% έκπτωση. Δεν ξέρω αν είναι η προτινόμενη ή όχι, θα σας γελάσω. Μοναδική γεύση γαλλικό στυλ. Λέει γαλλική φινέτσα και χαρακτήρας. Ο αέρας και το μοναδικό στυλ του Παρισιού έρχονται στο σπίτι σου. Δροσιστική και υπέροχη φρουτώδη γεύση εκπλήσει με το αρωματικό και ανάλαφρο γευστικό προφίλ της. Λοιπόν, φυσικά ως γνήσια Γαλλίδα, η μπύρα Blanche διαφοροποιείται όχι μόνο για τη γεύση αλλά και για την αισθητική της. Το μπλε χρώμα της φιάλης της ανατρέπεται καθιερωμένα, ενώ ο κομψός σχεδιασμός της παραπέμπει στον πύργο του Άιφελ, σήμα κατά το έθνη της Γαλλίας. Μια ξεχωριστή επιλογή και όχι μόνο γευστικά αλλά και στιλιστικά. Δεν την έχω δοκιμάσει, θα τη δοκιμάσω και θα σας πω. Και εννοείται ότι μέσα στο κουτί και πάλι έχει ουσιαστικά για να κάνουμε τις κατασκευές. Και αυτή τη φορά είναι εκπληκτικό. Μου έχουν στείλει ένα πατρόν με το ταρανδάκι, το οποίο εννοείται ότι θα το χρησιμοποιήσω και θα κάνω ουσιαστικά αυτά τα οποία θα συνοδεύουν τα δωράκια μου. Θα μπορούσα να κάνω δηλαδή μικρά ταρανδάκια το συγκεκριμένο χάρτινο κουτάκι, να βάλω όπως αναφέρει τα γλυφιτζουράκια, τα γλυκίσματα στη μύτη του και να συνοδεύουν τα δωράκια μου που θα κάνω για την πρωτοχρονιά, γενικά για τις γιορτές. Αυτά είχα να πω και να δηλώσω, δεν έχω κάτι άλλο σε αυτό το κουτί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το μόνο που έχω να σας πω, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ και το βρήκα πάρα πολύ έξυπνο, είναι ότι αυτό το κουτί τελικά μπορεί να μην το σκεφτήκαν έτσι απλά. Και αν εσείς εκεί στην εταιρεία pika.gr
το σκεφτήκατε ή δεν το σκεφτήκατε καλύτερα θα πω, έχω να σας πω ότι έχω έναν μικρό βοηθό εδώ πέρα που το μυαλό του, το εμπορικό, το διαφημιστικό τρέχει και είναι τόσο δημιουργικό που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Βράδυ, movie time, popcorn, μπυρίτσα μπλαντς και αφού θα έχεις πάθει το hangover σου, σηκώνεσαι, βάζεις την εσπρεσιέρα σου Κώστα Κόφι και έχεις συνέλθει. Αυτά είχα να πω και να δηλώσω. Ήταν πάρα πολύ έξυπνη η σκέψη της. Εσείς εκεί στο pika.gr σκεφτείτε το, μήπως τις προτείνετε της μικρής μου καμία δουλίτσα. Σας χαιρετώ, κάντε τα like σας, subscribe σας και θα αναμένουμε ένα τρίτο Pika Box. Stay tuned!